Σήμερα το Αλάτι της Γης υποδέχεται τον Βαγγέλη Βαρδάκη, έναν από τους σημαντικότερους λαϊκούς βιολάτορες της Κρήτης, που μας έρχεται από την Ιεράπετρα. Βαγγέλη, ποιοι ήταν οι σημαντικοί οργανοπαίχτες στην περιοχή σας, και λιράριδες και βιολάτορες? Λοιπόν, θα ξεκαθαρίσουμε το εξής. Στη Στία υπήρχαν και μεγάλοι λιράριδες και μεγάλοι βιολάτορες. Στην Ιεράπετρα υπήρχαν μεγάλοι βιολάτορες. Είχα την τύχη να γνωρίσω αρκετούς από αυτούς. Όσο αφορά την περιοχή μου, την Ιεράπετρα, είχα γνωρίσει πολύ καλά τον Παντελή τον Παρεντεντονάκη, από την Ανατολή Ιεράπετρας, γεννημένος το 1912, τον Μπεδουλάφτη από το Καβούσι, γεννημένος το 1915, και τον υπέροχο τον Γιάννη τον Παπαχατζάκη, που ήταν από το Σταυροχώρι, αλλά είχε ιδιόκτητο σπίτι στην Ιεράπετρα και συγγενείς στην Ιεράπετρα, οπότε ήταν και δάσκαλός σου αυτός. Βεβαίως, όπως και ο Παντελής, ο οποίος ήταν γεννημένος το 1903. Αυτοί ήταν μεγάλοι οργανοπαίκτες. Υπήρχαν δε και άλλοι οργανοπαίκτες, οι οποίοι πραγματικά χαρακτήρισαν την Ιεράπετρα στα γλέδια, όπως τα Ορφανά, έτσι τους λέγανε. Ήταν δύο αδέρφια από την Καλαμάφκα, τα αδέρφια Γενιατάκη. Ήταν ο βιολάτορας, ο πατέρας του φίλου μου του Γενιατάκη, που με συνοδεύει σήμερα στην κιθάρα. Ήταν πολύ γνωστή και καλή φωνή. Υπήρχαν και άλλοι, δεν μπορώ τώρα πολλά να τα ξεχάσω σίγουρα. Όσο αφορά τη Στία, πρέπει να πούμε δύο-τρία ονόματα από τη σχολή Λύρας, διότι είχε μια σχολή Λύρας στη Στία που δεν είναι και τόσο γνωστή. Ο πατριάρχης της σχολής αυτής ήταν ο Φοραδάρης. Συνεχιστής του Φοραδάρη ήταν ο Καλοχωριανός, ένας περίφημος λιράρης. Η επόμενη γενιά από τον Καλοχωριανό έβγαλε αρκετούς λιράριδες, από τους οποίους σημαντικότερος ήταν ο Κερλίμπας. Κοιτάξτε τώρα, δείτε. Στην Στία χρησιμοποιούσαν τον ταουλάκι μαζί με το λιράκι με τα γερακοπούδωνα. Στην Ιεράπετρα η ζυγιά, η γνήσια, ήταν βιολί με νταούλι. Όχι δηλαδή βιολί με κιθάρα, μετά ήρθε η κιθάρα. Ήταν βιολί με νταούλι, μετά συνοδεύτηκε το βιολί με μαντολίνο και μετά με κιθάρα. Αλλά οι παλιές ζυγιές, οι επαγγελματίες βέβαια, ήταν βιολί νταούλι.